Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ στην Πρακτική Σκέψη έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Ο ελληνισμός ανά τους αιώνες έχει οργανώσει πολλούς αντάρτικους αγώνες, αφού οι Έλληνες δεν δίσταζαν να πάρουν τα όπλα κατά ενός ισχυρότερου αντιπάλου. Όμως, υπάρχει ένα αντάρτικο που έμενε στην αφάνεια για δεκαετίες. Αναφερόμαστε στο αντάρτικο των Ελλήνων του Πόντου εναντίον των Τούρκων κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και την Μικρασιατική Εκστρατεία. Σήμερα θα εξετάσουμε τις ζωές αυτών των ανθρώπων, τις μάχες που έδωσαν και τον σκοπό για τον οποίο πολεμούσαν, μιλώντας για την πιο σπουδαία ιστορία που δεν έχει ξαναυποθεί ποτέ. Ο Μητροπολίτης Τραπεζούντας Χρύσανθος και ο έμπορος και πολιτικός Κωνσταντίνος Κωνσταντινίδης γεννήθηκαν το 1881 στην Κομοτηνή και το 1856 στην Τραπεζούντα αντίστοιχα. Οι δύο αυτοί άντρες, ο καθένας από την θέση του, ήταν οι κύριοι πολιτικοί εκφραστές του αιτήματος για δημιουργία του ελληνικού ποντιακού κράτους. Ο Χρύσανθος σπούδασε το 1897 στην Ιερά Θεολογική Σχολή της Χάλκης και το 1903 πήγε στην Τραπεζούντα για να διδάξει θρησκευτικά στο περίφημο φροντιστήριο της Τραπεζούντας. Σπούδασε και στο εξωτερικό, στις πόλεις της Λειψίας και της Λοζάνης, μέχρι που επέστρεψε ξανά πίσω στην ιδιαίτερη πατρίδα του, την Θράκη. Έτσι, το καλοκαίρι του 1913, ο Χρύσανθος βρισκόταν στη Δυτική Θράκη όταν του έγινε πρόταση από τους Έλληνες της Τραπεζούντας να γίνει ο Μητροπολίτης τους, πράγμα που ο Χρύσανθος δέχθηκε. Την ίδια στιγμή, ο Κωνσταντινίδης ακολούθησε την αντίθετη πορεία. Αφού μορφώθηκε και πέρασε τα παιδικά του χρόνια στην Τραπεζούντα, πήγε στην πρωτεύουσα της Ελλάδας, στην Αθήνα, για να συνεχίσει τις σπουδές του, ενώ εν συνεχεία εγκαταστάθηκε στην Μασσαλία της Γαλλίας για να ασχοληθεί επιτυχημένα με το εμπόριο ξηρών καρπών. Οι Τούρκοι το 1914 ξεκίνησαν την εφαρμογή του σχεδίου γενοκτονίας των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, ενώ η γη του Πόντου έγινε ξαφνικά η πρώτη γραμμή του μετώπου μεταξύ των κεντρικών δυνάμεων και της Αντάντ, όταν οι Οθωμανοί και οι Ρώσοι κήρυξαν τον πόλεμο μεταξύ τους το ίδιο έτος. Οι Έλληνες χριστιανοί επιστρατεύτηκαν κανονικά στον Οθωμανικό στρατό, αλλά με στόχο να επανδρώσουν τα τάγματα εργασίας των Οθωμανών, τα αμελέτα μπουρού, και να εξοντωθούν, φτιάχνοντας δημόσια έργα. Οι μάχες στο μέτωπο του Καυκάσου όμως δεν ήταν νικηφόρες για τους Οθωμανούς. Μετά από 2 χρόνια μαχών, στις αρχές του 1916, οι Ρώσοι αντεπιτέθηκαν και προήλασαν στον Ανατολικό Πόντο, μπαίνοντας στη Τραπεζούντα. Η συμφωνία μεταξύ των συμμάχων της Αντάντ ήταν πως οι Ρώσοι επιτρεπόταν να προελάσουν μόνο μέχρι τα δυτικά της Τραπεζούντας. Ο Χρύσανθος ήταν αυτός που υποδέχθηκε τα ρωσικά στρατεύματα στη Τραπεζούντα και ο νομάρχης παρέδωσε τα κλειδιά της πόλης σε αυτόν, λέγοντάς του: «Από εσάς την πήραμε την πόλη, σε εσάς την παραδίνουμε». Η σταθερότητα όμως στον Πόντο δεν κράτησε για πολύ. Τον Φεβρουάριο του 1917 έγινε επανάσταση στη Ρωσία εναντίον του Τσάρου και οι Έλληνες υπό τον Χρύσανθο έστειλαν συγχαρητήριο τηλεγράφημα στη νέα κυβέρνηση με την ελπίδα πως η υπόσχεσή της για αυτονομία των λαών της αυτοκρατορίας θα καλύψει και τους ίδιους. Ο Χρύσανθος όμως ήξερε πως μόνοι οι Πόντιοι έπρεπε να παλέψουν για την ανεξαρτησία τους. Την άνοιξη του 1917 έστειλε πρόταση στην βασιλόφρονα κυβέρνηση στην Αθήνα να οργανωθεί τακτικός ποντιακός στρατός για να επιτευχθεί η ανεξαρτησία του Πόντου, κάτι που όμως δεν βρήκε ανταπόκριση. Στον Πόντο η κατάσταση χειροτέρευε πολύ γρήγορα. Τον Οκτώβριο του 1917 έγινε η δεύτερη επανάσταση των Μπολσεβίκων του Λένιν στη Ρωσία, η οποία τώρα υποσχέθηκε αποχώρηση του ρωσικού στρατού από όλα τα μέτωπα. Ο τουρκικός στρατός μπήκε ξανά στον Ανατολικό Πόντο στις αρχές του 1918, ενώ την ίδια στιγμή ο Κωνσταντινίδης οργάνωνε τις κοινότητες των Ποντίων στο εξωτερικό για να προωθήσουν το αίτημα για την ανεξαρτησία της ιδιαίτερης πατρίδας τους. Πριν προχωρήσουμε, ένα μήνυμα από τον χορηγό μας. Το βίντεο αυτό είναι μια χορηγία των εκδόσεων Έσοπτρον. Σας αρέσει που παίρνετε νέες γνώσεις στον τομέα της ιστορίας από την Πρακτική Σκέψη? Οι εκδόσεις Έσοπτρον ειδικεύονται στην έκδοση βιβλίων για αυτοβελτίωση στους υπόλοιπους τομείς της ζωής σας, με βιβλία που σας κάνουν καλύτερους ανθρώπους. Μάλιστα, οι εκδόσεις Έσοπτρον εκδίδουν και το επιστημονικό περιοδικό ονόματι Hellenic Nexus, το οποίο ειδικεύεται σε αναλύσεις για θέματα ιστορίας και γεωπολιτικής. Στο περιοδικό αυτό έχουμε τη χαρά να φιλοξενούνται κείμενα που γράφει το μουστάκι μου. Προμηθευτείτε τα βιβλία και το περιοδικό των εκδόσεων Έσοπτρον από την ιστοσελίδα του καταστήματος διαδικτυακά ή επισκεφτείτε το κατάστημα των εκδόσεων Έσοπτρον στην Αθήνα, στην οδό Ελευθερίου Βενιζέλου 57. Πάμε πίσω στο βίντεό μας.
Όταν ο πόλεμος τελείωσε στα τέλη του 1918 και το 1919 ξεκίνησαν οι διαπραγματεύσεις για την ειρήνευση στην Τουρκία, το αίτημα για ανεξάρτητο ποντιακό κράτος επέστρεψε με αποδέκτη τώρα τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Ο Βενιζέλος ήταν θετικός στο να προωθήσει κάτι τέτοιο και οπότε άμεσα εξοπλίστηκαν 2.000 πόντιοι στην Αθήνα και 1.000 στην Θεσσαλονίκη που με πόντιους αξιωματικούς σκόπευαν να μεταβούν στον Πόντο. Όμως οι μεγάλες δυνάμεις απαγόρευσαν κάτι τέτοιο. Όσο οι διαπραγματεύσεις στο εξωτερικό συνεχίζονταν, στην Αμάσια οργανώθηκε η πρώτη στρατιωτική σύσκεψη των οπλαρχηγών, η οποία αποφάσισε την επίσημη έναρξη της εθνικής αντίστασης κατά των Τούρκων και την δημιουργία κυβέρνησης. Στον δυτικό Πόντο, τα κάστρα των ανταρτών ήταν η Σαμσούντα και η Πάφρα, ενώ στον ανατολικό τα Σούρμενα και η Σάντα. Το 1921, η νέα βασιλόφρον κυβέρνηση του Δημητρίου Γούναρη ζήτησε από τον Χρύσανθο να είναι μέλος της ελληνικής αποστολής στο Λονδίνο, όπου θα διαπραγματευόταν την ειρήνευση στη Μικρά Ασία. Όσο ο Μητροπολίτης ήταν στο εξωτερικό, οι Τούρκοι τον καταδίκασαν ερήμην του σε θάνατο και για να μην τον συλλάβουν, αναγκάστηκε να καταφύγει στην Κωνσταντινούπολη μέχρι την Μικρασιατική καταστροφή. Αντίστοιχα, και ο Κωνσταντινίδης μετά το 1922 ήρθε στην Ελλάδα, αφού η όποια προσπάθεια για ανεξάρτητο ποντιακό κράτος ήταν ανώφελη. Ο Κωνσταντινίδης πέθανε το 1930 στην Ελλάδα, ενώ ο Χρύσανθος έγινε το 1938 αρχιεπίσκοπος πάσης Ελλάδος με την υποστήριξη του πρωθυπουργού δικτάτορα Ιωάννη Μεταξά. Μάλιστα, το 1939 ο Χρύσανθος έλαβε και θέση ακαδημαϊκού στην Ακαδημία των Αθηνών χάρη στο συγγραφικό του έργο για τον Πόντο. Όταν το 1941 μπήκαν οι Γερμανοί στην Αθήνα, αρνήθηκε να ορκίσει κυβέρνηση ελεγχόμενη από αυτούς και έτσι έχασε την θέση του. Κατά την κατοχή ήταν σε επικοινωνία με τον αξιωματικό Γεώργιο Γρίβα και την αντιστασιακή του οργάνωση Χ, φέρνοντάς τον σε επικοινωνία με την εξόριστη κυβέρνηση στο Κάιρο για να λαμβάνει οικονομική ενίσχυση και καθοδήγηση. Το 1943 η κατοχική κυβέρνηση Ιωάννη Ράλη του πρότεινε να επιστρέψει στο αξίωμα του Αρχιεπισκόπου, αλλά αυτός αρνήθηκε και έτσι έζησε μέχρι το 1949 όταν και πέθανε στην γενέτειρά του την Κομοτηνή. Ο Αναστάσιος Παπαδόπουλος γεννήθηκε στο χωριό Εντίκ Πινάρ του Ευξήνου Πόντου τη δεκαετία του 1890. Όταν το καλοκαίρι του 1914 ξέσπασε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, ο Παπαδόπουλος επιστρατεύτηκε και αυτός στα Μελέτα Μπουρού. Για να σωθεί, πήρε τον λόχο του και διέφυγε στο βουνό, όπου έφτιαξε την δική του αντάρτικη ομάδα πάνω στην οροσειρά του Top Cham. Ο Παπαδόπουλος όλο το 1915 έκανε επιθέσεις σε θέσεις του τουρκικού στρατού και στην χωροφυλακή. Οι χριστιανοί τον ονόμασαν Κοτζά Αναστά, δηλαδή Μέγα Ανέστη, ενώ οι Τούρκοι τον κατηγορούσαν ως Κοτζά Γιαούρ, δηλαδή Μέγα Άπιστο. Τα όπλα των Ποντίων αρχικά το 1914 ήταν απλά κυνηγετικά τυφέκια τύπου γκρας ή περίστροφα προσωπικής προστασίας που τα είχαν πριν την έναρξη του Αντάρτικου. Οι αντάρτες έβρισκαν το φαγητό τους στο δάσος ή έκαναν επιδρομές σε τουρκικά χωριά για να τα ληστέψουν. Κύκλωναν το τουρκικό χωριό και καλούσαν τους κατοίκους να το εγκαταλείψουν. Αν υπήρχε αντίσταση, το χωριό πυρπολούνταν και τα υπάρχοντά του λαιλατούνταν. Όσο περνούσε ο καιρός όμως, η κατάσταση των ανταρτών βελτιώθηκε. Ο οπλισμός τους αποτελούνταν από ιαπωνικά τυφέκια τύπου Αρισάκα M1997 και ρωσικές χειροβομβίδες τύπου M1912 που ήταν παρεχόμενη βοήθεια από τον ρωσικό στρατό. Αργότερα εξοπλίστηκαν και με αμερικανικά τυφέκια τύπου Μαρτίνι M1872, γαλλικά περίστροφα τύπου Lafayette Mi 1870 και ελληνικής κατασκευής Mannlicher Mi 1903. Σημαντική πηγή οπλισμού ήταν και οι επιθέσεις των ανταρτών σε τουρκικές δυνάμεις για να λαιλατούν τον εξοπλισμό τους. Σύντομα και οι γυναίκες εκπαιδεύτηκαν στη τέχνη του πολέμου και πολεμούσαν δίπλα στους άντρες τους, έχοντας τα παιδιά τους δεμένα στην πλάτη. Ο Αναστάς το 1916 είχε υπό τις διαταγές του 700 ενόπλους και δρούσε στην περιοχή της Σαμσούντας, Σεβάστιας και Ρασούντας. Το 1918 η Τουρκία βγήκε ηττημένη από τον πόλεμο, η Ελλάδα βρισκόταν με το μέρος των νικητών, αλλά ο αγώνας των Ποντίων δεν είχε τελειώσει. Τον Μάρτιο του 1919 οι καπετάνοι της Έρπας, Αμάσιας, Νεοκεσάριας και Τοκάτης πήγαν στη Σαμσούντα και συναντήθηκαν με τον Μητροπολίτη Αμάσιας Γερμανό Καραβαγγέλη. Όλοι εξέλιξαν ομόφωνα ως αρχηγό τους στον δυτικό πόντο τον Κοτζά Αναστά. Όμως και κάποιος άλλος διάλεξε την Σαμσούντα για να ξεκινήσει τον δικό του αγώνα. Στις 19 Μαΐου του 1919 ο Μουσταφά Κεμάλ έφτασε στη Σαμσούντα με αποστολή του την επιβολή της τάξης στις ανατολικές επαρχίες της Τουρκίας. Ο Κεμάλ όμως οργάνωσε το δικό του αντάρτικο κίνημα κατά του Σουλτάνου και εναντιώθηκε σε αυτόν. Μάλιστα δήλωσε ξεκάθαρα στους συναγωνιστές του σε συνέδρια πως ένας πολύ σημαντικός λόγος που ξεκίνησε το κίνημά του από τη Σαμσούντα του Πόντου ήταν η θέληση των ανταρτών να φτιάξουν ποντιακό κράτος. Τον Ιούνιο του 1921 σε σύσκεψη
διάσκεψη των οπλαρχηγών που έγινε στην Σαμσούντα υπό τον Κοτζάναστα, αποφασίστηκε πως τα ένοπλα τουρκικά χωριά στην ορεινή Σαμσούντα έπρεπε να λαιλατηθούν, διότι συνεργάζονταν με τον τουρκικό στρατό. Ο αντικειμενικός σκοπός των ανταρτών ήταν να δημιουργήσουν χερσαίο διάδρομο επικοινωνίας με τον ελληνικό στρατό που θα προέλαβνε ανατολικά. Όμως, οι Τούρκοι χωρικοί ενημέρωσαν εγκαίρως τον στρατό τους και οι Κεμαλικοί παρατάχθηκαν μπροστά από την τοποθεσία Τσοπού Τερεσί για να αποκόψουν τους Έλληνες. Οι Τούρκοι άρχισαν βομβαρδισμό των ελληνικών θέσεων με πυροβολικό και επειδή δεν δέχονταν απάντηση, αποφάσισαν έφοδο. Τότε οι Έλληνες βγήκαν από τα χαρακόμματά τους και άνοιξαν πυρ στους Τούρκους, ενώ έπειτα ακολούθησε κατά μέτωπο έφοδος. Η μάχη κράτησε όλη την ημέρα και τη νύχτα μέχρι που οι Πόντιοι κατάφεραν να πλαγιοκοπήσουν τους Τούρκους. Υπό τον φόβο περικύκλωσης, οι Τούρκοι υποχώρησαν και οι αντάρτες τους καταδίωξαν με ρήψεις χειροβομβίδων. Συνάμα οι αντάρτες έμαθαν πως τουρκικός στρατός σκόπευε να περάσει από το στενό του Ταχνάλ Ντερεσί προκειμένου να τους κυκλώσει. Ο Παπαδόπουλος τότε έστησε τους άντρες του πάνω από το στενό πέρασμα και όταν οι Τούρκοι μπήκαν σε αυτό, έπαθαν flashback δερβενάκια από την Επανάσταση του 1821. Οι Τούρκοι είχαν 170 νεκρούς στρατιώτες, αρκετούς νεκρούς αξιωματικούς και έχασαν και έναν ταγματάρχη, ενώ υποχώρησαν άτακτα προς τη Τοκάτη. Οι Πόντιοι κατάφεραν να κρατήσουν τις ορεινές τους θέσεις, αλλά δεν μπόρεσαν να ανοίξουν το διάδρομο που ήθελαν και βρίσκονταν πια υπό πολιορκία. Τον Ιούλιο του 1921 οι Τούρκοι επέστρεψαν ξανά στην οροσειρά του Παπαδόπουλου με 10.000 στρατιώτες και 3.500 ατάκτους τσέτες υπό τον Τούρκο επικεφαλής Λιβά Πασά. Οι 2.000 αντάρτες του Παπαδόπουλου όμως κατάφεραν να αποκρούσουν τις τουρκικές επιθέσεις με ανταρτοπόλεμο. Τον Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο του 1921 ο Λιβά Πασάς επανέλαβε τις επιθέσεις του με βαριά πυρά πυροβολικού, αλλά οι καλά κρυμμένοι αντάρτες του προκάλεσαν ξανά τόσο τρομερές απώλειες που τον ανάγκασαν να φύγει άπραγος στην Άγκυρα. Οι Τούρκοι όμως είχαν πεισμώσει. Έπρεπε οπωσδήποτε να καταλάβουν την οροσειρά του Τόπτσαμ, αλλιώς με τον ελληνικό στρατό κοντά στην Άγκυρα και τους αντάρτες του Παπαδόπουλου εκεί κινδύνευαν συνεχώς. Τον Νοέμβριο του 1921 οι Τούρκοι έστειλαν στο Τόπτσαμ τον τρομερό στρατηγό Τζεμάλ Τσεβίτ. Οι δυνάμεις που διέθετε για τις επιχειρήσεις του ήταν παρόμοιες με αυτές του Λιβά Πασά, αλλά κατάλαβε πως το έργο του δεν θα ήταν εύκολο. Οι αντάρτες του Τόπτσαμ άντεξαν ξανά. Όλος ο Νοέμβριος πέρασε με τους Τούρκους να επιτίθενται στα όρη του Τόπτσαμ. Παρά την τουρκική υπεροχή σε αριθμούς και εξοπλισμό, οι αντάρτες κατάφεραν να αποκρούσουν έως τον Δεκέμβριο του 1921 8 μαζικές τουρκικές επιθέσεις, προκαλώντας χιλιάδες νεκρούς και τραυματίες στους Τούρκους και παίρνοντας δεκάδες αιχμαλώτους. Οι Κεμαλικοί έπαθαν πανολεθρία, ολόκληρες στρατιωτικές τους μονάδες διαλύθηκαν, ενώ οι αντάρτες είχαν ελάχιστους νεκρούς ή τραυματίες. Η κορυφαία μάχη έγινε ανήμερα των Χριστουγέννων το Δεκέμβριο του 1921. Επειδή όμως οι αντάρτες πάλι κράτησαν τις θέσεις τους, οι επιθέσεις των Τούρκων σταμάτησαν για το έτος 1921. Τον Ιανουάριο του 1922 ξεκίνησαν νέες επιθέσεις, αφού οι αντάρτες αρνήθηκαν το τουρκικό αίτημα για παράδοσή τους. Όλος ο μήνας πέρασε με τους Τούρκους να επιτίθενται στην οροσειρά του Τόπτσαμ, αλλά υποχωρούσαν με εκατοντάδες απώλειες. Όσο και να μείνονταν όμως οι Πόντιοι, οι εξελίξεις δεν ήταν καθόλου καλές. Η τουρκική αντεπίθεση του Αυγούστου του 1922 οδήγησε σε υποχώρηση του ελληνικού στρατού από την Μικρά Ασία και οι αντάρτες έμειναν πια μόνοι. Τον Σεπτέμβριο του 1922 ο Λιβά Πασάς πήγε στην Έρπα, στο αρχηγείο του Παπαδόπουλου, για να υπογράψει συμφωνία κατάπαυσης του πυρός. Η συμφωνία έδινε αμνηστία και ασφαλή μετακίνηση των Ελλήνων προς την κυρίως Ελλάδα. Ο οπλαρχηγός τελικά έπεσε μαχόμενος τον Δεκέμβριο του 1922 στο χωριό Εζενούς του Πόντου κατά τη διάρκεια επίθεσης τσετών, ενώ εκένωνε τον άμαχο πληθυσμό. Ο Παπαδόπουλος διέταξε ομάδα ανταρτών να συνοδέψει τους αμάχους στην ασφάλεια. Έμεινε στο χωριό περιμένοντας τους τσέτες και πέθανε με το όπλο στο χέρι. Ο Βασίλειος Ανθόπουλος γεννήθηκε το 1888 στο χωριό Κιζίκ του νομού Σεβάστιας. Η εργασία του ήταν εργολάφος δημοσίων έργων μέχρι που λίγο πριν την έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου αναγκάστηκε να βγει στο βουνό ως αντάρτης αφού δολοφόνησε τον Τούρκο βιαστή της γυναίκας του αδελφού του ως εκδίκηση. Ο Ανθόπουλος σχημάτισε δική του ομάδα με Έλληνες που λιποτάκτησαν από τον τουρκικό στρατό. Κατάφερε να τραβήξει και την προσοχή της Ρωσίας όταν απελευθέρωσε από τις φυλακές της Σεβάστιας έναν Ρώσο στρατηγό. Όταν το 1916 οι Ρώσοι μπήκαν στην Τραπεζούντα, ο Ανθόπουλος συναντήθηκε μαζί τους και τους ανέλησε σχέδιο για το πώς μπορεί να απελευθερωθεί ο Πόντος με τη βοήθεια της Ρωσίας. Οι Ρώσοι οπότε του έδωσαν όπλα για να πολεμήσει τους Τούρκους. Τον Αύγουστο του 1916 ξεκίνησε αποστολή μαζί με 400 αντάρτες προς την οροσειρά του Τόπτσαμ για να μεταφέρει 1000 όπλα στους εκεί αντάρτες του Παπαδόπουλου. Όμως οι Τούρκοι τον εντόπισαν και περίπου 2.000 Τούρκοι στρατιώτες κινήθηκαν εναντίον του. Οι αντάρτες βρέθηκαν περικυκλωμένοι μέχρι που ο καπετάνιος Αντώνης Χατζιελευθερίου ενημερώθηκε για την ενέδρα και έφτασε για βοήθεια. Οι αντάρτες του
του Χατζιελευθερίου εξόρμησαν πάνω στους Τούρκους μοιαχές πολέμου, προκαλώντας σφαγή. Οι Τούρκοι είχαν 200 νεκρούς και 150 τραυματίες, ενώ οι Έλληνες αντάρτες 40 νεκρούς και 90 τραυματίες. Για έναν τακτικό στρατό ήταν ντροπή να έχει τέτοιες απώλειες από αντάρτες, ενώ συνάμα τα όπλα που κουβαλούσε ο Ανθόπουλος έφτασαν ασφαλείς στον προορισμό τους. Ο Ανθόπουλος έδρασε στον δυτικό πόντο στις περιοχές της Σεβάστιας, Τοκάτης, Νεοκεσάριας, Έρπας και Σαμψούντας μαζί με τον Παπαδόπουλο. Παρ' όλα αυτά όμως, το επόμενο έτος, το 1917, οι οπλαρχηγοί του δυτικού πόντου δεν κατάφεραν να σταματήσουν ένα τρομερό τουρκικό πλήγμα στην περιοχή της Πάφρας. Την άνοιξη του 1917, τουλάχιστον 700 γυναικόπαιδα της Πάφρας είχαν καταφύγει στο μοναστήρι της Ότκαγια, που βρισκόταν σε σπηλιά πάνω στο βουνό Νεμπιάν, όπου προστατευόταν από 80 πολεμιστές. Οι Τούρκοι ήθελαν να καταλάβουν το βουνό, διότι έτσι θα άνοιγε πέρασμα προς την Σαμσούντα. Έστειλαν εναντίον του μοναστηρίου 800 Τούρκους στρατιώτες, οι οποίοι άρχισαν να πολιορκούν την Ότκαγια. 4 ημέρες οι Τούρκοι προσπαθούσαν να μπουν στο σπήλαιο και πάντα αποκρούονταν από τους αμυνόμενους. Την 4η ημέρα όμως οι Τούρκοι έφεραν και το πυροβολικό τους στο πεδίο της μάχης και για ώρες έριχναν κατά των ανταρτών. Ακολούθησε ξανά έφοδος του πεζικού τους, αλλά προς έκπληξή τους οι αντάρτες πάλι τους περίμεναν και τους απόθυσαν με μάχη σώμα με σώμα. Η μάχη κράτησε 3 ώρες μέχρι που το ηθικό των Τούρκων έπεσε και άρχισαν να υποχωρούν άτακτα, με τους αξιωματικούς τους να τους μαστιγώνουν κυριολεκτικά και να τους βρίζουν. Την 5η μέρα όμως οι Τούρκοι έστρεψαν τα κανόνια τους απευθείας στην είσοδο της σπηλιάς και έτσι πέτυχαν κέρια χτυπήματα. Έκαναν πάλι έφοδο, αλλά οι αντάρτες ήταν πια εξαντλημένοι, λίγοι και τραυματισμένοι. Αυτοκτόνησαν όλοι τους με την τελευταία τους σφαίρα. Αυτός ήταν ο άγραφος νόμος της τιμής. Οι Τούρκοι διέλυσαν το μοναστήρι και σκότωσαν όλους τους τραυματίες και τα γυναικόπαιδα. Η καταστροφή στην Ότκαγια ήταν κάτι σαν την πτώση του Μεσολογγίου, αλλά στον Πόντο. Ήταν ξεκάθαρο πως ο αγώνας θα δινόταν μέχρι τελικής πτώσης και ο Ανθόπουλος το αντιλαμβανόταν αυτό. Αφού οι Ρώσοι έφυγαν από τον Πόντο το 1917, ο Ανθόπουλος πήγε στην Ελλάδα και απέτησε από την κυβέρνηση να σταλεί βοήθεια για τους αντάρτες με αξιωματικούς και όπλα. Όμως η βασιλόφρον κυβέρνηση δεν έδειξε καμία ανταπόκριση. Ο Ανθόπουλος δεν έζησε για να δει την πτώση του μετώπου στη Μικρά Ασία. Οι Τούρκοι τον επικήρυξαν και όταν το 1922 βρισκόταν στην Κωνσταντινούπολη για να βρει υποστήριξη για τους Έλληνες του Πόντου, ο οπλαρχηγός δολοφονήθηκε σε ενέδρα στο δρόμο από πράκτορες του Κεμάλ, αφού πρώτα κατάφερε να σκοτώσει 2 άτομα από την ομάδα των δολοφόνων του. Ο δημοσιογράφος Νικόλαος Καπετανίδης και ο γιατρός και πολιτικός Θεοφύλακτος Θεοφυλάκτου γεννήθηκαν το 1889 στη Ριζούντα και το 1884 στο χωριό Τσίτη της Αργυρούπολης αντίστοιχα. Οι δύο αυτοί άντρες, ο καθένας από τη θέση του, ήταν οι κύριοι ιδεολογικοί εκφραστές του αιτήματος για δημιουργία του ελληνικού ποντιακού κράτους. Ο Μεν Καπετανίδης φοιτησε στο φροντιστήριο της Τραπεζούντας και ήταν δημοσιογράφος και εκδότης της εφημερίδας Εποχή, η οποία εκδιδόταν στην Τραπεζούντα. Μέσα από την εφημερίδα του φιλοξενούσε πολύ συχνά άρθρα που είχαν σχέση με την ιστορία του Πόντου και τις διπλωματικές και στρατιωτικές εξελίξεις που είχαν σχέση με τη δημιουργία του ποντιακού κράτους. Ιδεολογικά η εφημερίδα κρατούσε γραμμή υπέρ της πολιτικής της μεγάλης ιδέας του Ελευθερίου Βενιζέλου, αλλά ο Καπετανίδης φιλοξενούσε και άρθρα του αντιπολιτευτικού Ιώνα Δραγούμη σε σχέση με το ζήτημα του Πόντου. Ο ίδιος δήλωνε εθνικιστής και τόνιζε πως κάθε Έλληνας οφείλει να ασπάζεται τις αρχές του ελληνικού εθνικισμού. Μάλιστα, προβληματιζόταν πάρα πολύ με τον εθνικό διχασμό που επικρατούσε στο Εθνικό Κέντρο πρώτων εκλογών του 1920 και θεωρούσε τραγωδία τόσο την ήττα του Βενιζέλου στις εκλογές, όσο και την δολοφονία του Ιωνα Δραγούμη το ίδιο έτος. Συνάμα, μέσω της εφημερίδας του, τόνιζε πως η στάση των Μπολσεβίκων στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ ύποπτη όσον αφορά τα εθνικά συμφέροντα και υπενθύμιζε στους αναγνώστες του πως το πιο τίμιο από όλα για τον Έλληνα είναι η πατρίδα, ενώ ο Μπολσεβικισμός πατρίδα δεν έχει. Από την άλλη, ο Θεοφύλακτος ακολούθησε άλλη πορεία. Αφού πέρασε τα μαθητικά του χρόνια στη Τραπεζούντα, έφυγε στην Αθήνα για να σπουδάσει ιατρική. Το 1907 αγορεύτηκε διδάκτορ χειρουργικής και μευτικής και συνέχισε τις σπουδές του στο Παρίσι, ενώ το 1910 επέστρεψε στην Τραπεζούντα για να ανοίξει δική του κλινική. Η έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου τον βρήκε στην πόλη του Βατούμ και επέστρεψε στην Τραπεζούντα μόνο όταν αυτή κατελήφθη από τους Ρώσους το 1916, προκειμένου να ηγηθεί προσπαθειών για την βοήθεια προς τους Έλληνες πρόσφυγες πολέμου της περιοχής. Όταν το 1917 οι Ρώσοι έφυγαν από την Τραπεζούντα, ο Θεοφύλακτος επέστρεψε στο Βατούμ που πλέον το κατήχαν οι Βρετανοί και οργάνωσε την συνέλευση του Διαρκούς Γενικού Συμβουλίου των Ελλήνων του Πόντου. Εκεί εξελέγει το Εθνικό Συμβούλιο, το οποίο ήταν κάτι σαν επαναστατική κυβέρνηση για την ανεξαρτησία του Πόντου, και το επίσημο έντυπο του Συμβουλίου ήταν η εφημερίδα Ελεύθερος Πόντος. Το 1918 το Συμβούλιο μετονομάστηκε σε Εθνοσυνέλευση, η οποία ανακήρυξε πως πρέπει να δημιουργηθεί ποντιακό κράτος στον ιστορικό Πόντο, που θα περιλαμβάνει τους 350.000 πόντιους του κυρίου Πόντου και τους περίπου 500.000 που έμεναν σε όλη τη Ρωσία λόγω των τουρκικών διωγμών. Το πρόβλημα είναι πως η Εθνοσυνέλευση αυτή και ο Θεοφυλάκτου είχαν έχθρα με τον Καπετανίδη. Οι εφημερίδες Εποχή και Ελεύθερος Πόντος φιλοξενούσαν πολύ συχνά άρθρα που κατηγορούσαν
κατηγορούσαν η μία την άλλη πως δεν πράττουν σωστά ως προς το ζήτημα της ποντιακής ανεξαρτησίας. Ο μεν Καπετανίδης κατηγορούσε τον Θεοφυλάκτου πως η Εθνοσυνέλευση αποφασίζει εκ του ασφαλούς στο Βατούμ και παίρνει αποφάσεις στον αέρα χωρίς να έχει την στρατιωτική δύναμη για να τις επιβάλλει. Από την άλλη, ο Θεοφυλάκτου απέρριπτε τις κατηγορίες του Καπετανίδη και τον κατηγορούσε ως πολεμοχαρή, υποστηρίζοντας πως το ποντιακό κράτος θα δημιουργηθεί απλά με μια διπλωματική λύση. Δυστυχώς για τον Θεοφυλάκτου όμως ο Καπετανίδης είχε δίκιο. Το 1920, σε συνάντηση του Θεοφυλάκτου με τον Ελευθέριο Βενιζέλο, ο Έλληνας πρωθυπουργός του είπε πως τα όνειρα των Ποντίων για ξεχωριστό κράτος δεν μπορούν να πραγματοποιηθούν. Και ειδικά οι Τούρκοι ήταν αποφασισμένοι να μην το επιτρέψουν. Με δικαιολογία τον κίνδυνο δημιουργίας ποντιακού κράτους, το 1921 οι Τούρκοι συνέλαβαν περίπου 450 Έλληνες του Πόντου και τους κρέμασαν μετά από δίκη παροδία στις μαζικές κρεμάλες της Αμάσιας. Στόχος τους ήταν να εξαφανίσουν όσους λόγιους ή πολιτικούς μπορούσαν να υποστηρίξουν ένα μελλοντικό ποντιακό κράτος. Μεταξύ αυτών των προδοτών ήταν και ο Νικόλαος Καπετανίδης. Όταν ο πρόεδρος του δικαστηρίου Εμίν Μπέης ανέγνωσε το κατηγορητήριο κατά του Καπετανίδη, πως ήθελε την ανεξαρτησία του Πόντου, ο δημοσιογράφος απάντησε: «Όχι, κύριε Πρόεδρε, εγώ ήθελα την απευθείας ένωση του Πόντου με την Ελλάδα». Και με αυτά τα λόγια οδηγήθηκε στην κρεμάλα. Ο Θεοφυλάκτου βρισκόταν το 1922 στην Κωνσταντινούπολη όταν ο ελληνικός στρατός υποχώρησε από την Μικρά Ασία. Το νέο του σπίτι ήταν η Θεσσαλονίκη, όπου εργάστηκε με όλες του τις δυνάμεις για την αποκατάσταση των Ελλήνων προσφύγων στην πόλη. Ήταν αυτός που εμπνεύστηκε την Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, η οποία ιδρύθηκε το 1927 με πρόεδρο τον Μητροπολίτη Τραπεζούντας Χρύσανθο και συνάμα πρωτοστάτησε και στην ίδρυση της Ευξήνου Λέσχης της Θεσσαλονίκης το 1933. Ο Θεοφυλάκτου πέθανε το 1961. Ο Αντώνης Χατζιελευθερίου γεννήθηκε το 1888 στο χωριό Γουρού Κοκτσέ της Σαμσούντας. Το 1912 κλήθηκε να υπηρετήσει την στρατιωτική του θητεία στον Οθωμανικό στρατό και εκεί έλαβε τις απαραίτητες στρατιωτικές γνώσεις για τον πόλεμο. Όμως, επειδή στο στράτευμα οι Τούρκοι στρατιώτες δεν σέβονταν τους Έλληνες συμπολεμιστές τους, ο Χατζιελευθερίου λιποτάκτησε. Το 1914, με την έναρξη του πολέμου, κλήθηκε πάλι στον στρατό, αλλά δεν παρουσιάστηκε. Ανέβηκε στο όρος Νεμπιάν έξω από την Πάφρα και οργάνωσε την δική του ένοπλη ομάδα. Δρούσε στην Πάφρα και στην Σαμσούντα, με τους Τούρκους να τον φωνάζουν πια Αντών Πασά. Η πρώτη μεγάλη μάχη των ανδρών του Χατζιελευθερίου με τους Τούρκους έγινε τον Απρίλιο του 1916, καθώς ο καπετάνιος συνόδευε αμάχους προς την Σαμσούντα για να τους πάρουν φίλια πλοία από την περιοχή. Οι Τούρκοι όμως παρακολουθούσαν τους αντάρτες και τους έστησαν ενέδρα. Ευνηδιασμένοι οι Έλληνες αποφάσισαν να υποχωρήσουν πίσω στον Νεμπιάν, αλλά στα μέσα της διαδρομής καθυλώθηκαν από το εχθρικό πυρ και αποφάσισαν να δώσουν μάχη. Η επίθεση αποκρούστηκε, με τους Τούρκους να μετρούν πολλές απώλειες, αλλά τα γυναικόπαιδα δεν πρόλαβαν να διασωθούν μέσω της θάλασσας. Την ίδια περίοδο οι αντάρτες κατάφεραν να έρθουν σε επαφή με τους Ρώσους και να ζητήσουν όπλα ως βοήθεια. Οι Ρώσοι τους έστειλαν όπλα στις ακτές του ποταμού Γκεζίλ Ιρμάκ έξω από την Σαμσούντα και ο Χατζιελευθερίου πήγε εκεί με αντάρτες για να τα παραλάβει. Οι Τούρκοι όμως ξανά έμαθαν για τα σχέδια αυτά των ανταρτών και όταν άρχισε η εκφόρτωση των όπλων τους επιτέθηκαν ευνηδιαστικά. Η μάχη στις εκβολές του ποταμού κράτησε 12 μερόνυχτα, με τους αντάρτες να υπερασπίζονται το φορτίο μέχρι να διασωθεί και το τελευταίο όπλο και πολεμοφόδιο. Τελικά όμως οι Τούρκοι δεν κατάφεραν να διασπάσουν το πλοίο των ανταρτών και η αποστολή στέφθηκε με επιτυχία. Μπαίνοντας τον Ιανουάριο του 1917, οι άντρες του Αντών Πασά δεν σταμάτησαν να μάχονται. Οι Τούρκοι πήγαν στα ορεινά της Πάφρας και απείλησαν τα ελληνικά χωριά πως αν δεν σταματούσαν να στηρίζουν τους αντάρτες θα τα καταστρέψουν. Ο Χατζιελευθερίου τότε πήρε μαζί του μερικές δεκάδες άντρες και έφτιαξε θέσεις μάχης πάνω στα όρη πριν από τα χωριά και περίμενε τους Τούρκους. Όταν οι Τούρκοι έφτασαν κοντά στους αντάρτες, η ενέδρα δούλεψε και οι Έλληνες άνοιξαν πυρ ξαφνικά. Ο επικεφαλής των Τούρκων σκοτώθηκε ακαριέα και οι αντάρτες έκαναν έφοδο με άγριες φωνές κατά των εχθρών. Αφού είδαν τον επικεφαλής τους νεκρό, οι Τούρκοι πανικοβλήθηκαν και έφυγαν. Έτσι τα χωριά της Πάφρας έμειναν ανέγκυχτα από εκεί και έπειτα. Το μίσος των Τούρκων μεγάλωσε για τον Αντών Πασά. Το 1917 το κεφάλι του επικηρύχθηκε με 5.000 χρυσές τουρκικές λίρες και ο πλαρχηγός ταύτισε το όνομά του με την αντίσταση στη Πάφρα. Το τέλος του όμως ήρθε απρόσμενα όταν το 1918 δολοφονήθηκε από τους ίδιους του τους συγγενείς και φίλους, οι οποίοι τον πρόδωσαν. Σε μια συνάντηση που του είχαν κανονίσει οι δικοί του, απλά τον σκότωσαν. Οι εκτελεστές του καπετάνιου όμως πλήρωσαν το τίμημα της προδοσίας τους και εξοντώθηκαν από τους αντάρτες του ως το τέλος του χρόνου.
Ο Κυριάκος Παπαδόπουλος γεννήθηκε στην ορεινή περιοχή έξω από την Σαμσούντα το 1884. Το 1908 κλήθηκε να υπηρετήσει την θητεία του στον Οθωμανικό στρατό, όπου έμαθε τα βασικά για την τέχνη του πολέμου, και όταν το 1914 κηρύχθηκε γενική επιστράτευση, ο Κυριάκος ανέβηκε πάνω στο βουνό ως αντάρτης. Ήταν ο δεύτερος η ιεραρχία στο αντάρτικο της Πάφρας μετά τον Αντών Πασά, και όταν το 1918 ο Αντών δολοφονήθηκε, ο Κυριάκος έγινε πρώτος καπετάνιος στην περιοχή. Ο Κυριάκος συμμετείχε έως τότε μαζί με τον Αντών Πασά σε όλες τις μεγάλες μάχες της περιοχής της Πάφρας, αλλά η ανάληψη του αντάρτικου από αυτόν απαιτούσε και ένα μεγάλο χτύπημα κατά του εχθρού για να αναγνωριστεί πραγματικά η αρχηγία του. Τον Αύγουστο του 1919 οι αντάρτες αποφάσισαν να χτυπήσουν την κομμόπολη Τσαχζούρ στα προάστια του όρους Νεμπιέν έξω από την Πάφρα, όπου οι Τούρκοι είχαν στήσει το αρχηγείο τους και εγκατέστησαν 3.000 στρατιώτες και 1.000 χωροφύλακες. Δεν ήταν τυχαία αυτή η επιλογή των Τούρκων. Η κομμόπολη βρισκόταν στο όρος όπου πριν 2 χρόνια έγινε η σφαγή στο μοναστήρι της Παναγιάς της Ότκαγια και οι Τούρκοι κάτοικοι της περιοχής βοήθησαν τον τουρκικό στρατό. Ήρθε η ώρα λοιπόν της εκδίκησης. Την 14η Αυγούστου, χιλιάδες πολεμιστές μαζεύτηκαν πάνω στην Παναγιά της Ότκαγια. Αποφασίστηκε πως η επίθεση προς το Τσαχζούρ θα γίνει τα χαράματα της 15ης Αυγούστου. Ο Κυριάκος εγκατέστησε τους πολεμιστές του γύρω από την κομμόπολη και έστειλε σώματα ανταρτών στους δρόμους μεταξύ Πάφρας Σαμσούντας και Τσαχζούρ Πάφρας. Στόχος ήταν να μην επιτραπεί σε τουρκικές ενισχύσεις να έρθουν στο πεδίο της μάχης. Η κομμόπολη περικυκλώθηκε. Εκατοντάδες σπίτια κάηκαν και περίπου 2.000 ήταν οι Τούρκοι νεκροί, χωρικοί και στρατιώτες. Η άλωση του Τσαχζούρ ήταν κάτι σαν την άλωση της Τριπολιτσάς το 1821 για τους Πόντιους. Οι αντάρτες μπορεί να μετρούσαν 180 νεκρούς και 60 αγνοούμενους, όμως έδιωξαν την τουρκική δύναμη από τα νότα τους και απέκτησαν χιλιάδες νέα όπλα. Η επόμενη μεγάλη αποστολή του Κυριάκου έγινε τον Μάιο του 1922, όταν αποφάσισε να καλέσει σύσκεψη των οπλαρχηγών του για να οργανώσουν χτύπημα αντιπερισπασμού στην Άγκυρα και να βοηθήσουν τον ελληνικό στρατό. Μαζεύτηκαν περίπου 600 αντάρτες που, ντυμένοι με τουρκικές στρατιωτικές στολές, προχωρούσαν για 4 ημέρες προς το μέτωπο της Μικράς Ασίας. Στην πορεία τους ήρθαν σε επαφή με Άγγλους στρατιωτικούς και οι Πόντιοι, ξέροντας πως οι Άγγλοι είναι φίλοι, τους εμπιστεύτηκαν τις πραγματικές τους προθέσεις. Εκείνοι με τη σειρά τους προθυμοποιήθηκαν να τους δείξουν δρόμο για το πώς να πάνε στο μέτωπο, αλλά συνάμα τους κατέδωσαν κρυφά στους Κεμαλικούς. Έτσι, όταν οι αντάρτες πέρασαν μέσα από ένα στενοπέρασμα, αυτό ήταν παγιδευμένο από μεγάλο αριθμό Τούρκων στρατιωτών. Οι Τούρκοι άνοιξαν σφοδρό πυρ με μυδράλια και ακολούθησε σφαγή. Μόλις 100 από τους 600 αντάρτες επέζησαν και αναγκάστηκαν να ματαιώσουν την αποστολή υποχωρώντας προς τον Πόντο. Στη διαδρομή ο Κυριάκος είπε στους επιζήσαντες καπετάνιους: «Δεν έχουμε ούτε φίλους, ούτε συμμάχους, ούτε προστάτες. Είμαστε μόνοι και μόνοι πρέπει να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματά μας». Ο καπετάνιος ήταν από τους τελευταίους που έφυγε από τον Πόντο το 1924. Διέφυγε στη Ρωσία και μετά ήρθε στην Ελλάδα στην περιοχή της Κοζάνης. Πολύ αργότερα, κατά την κατοχή της Ελλάδας από τις δυνάμεις του Άξονα, έγινε μέλος της αντιστασιακής οργάνωσης ΠΑΟΙΒ στη Μακεδονία και πολεμούσε τους Βουλγάρους συμμάχους των Γερμανών. Η προσωπική του τραγωδία είναι πως, επειδή το ΕΑ Μελάς ξεκίνησε το 1943 τον κατοχικό εμφύλιο, χτυπώντας τις άλλες αντιστασιακές οργανώσεις, οι κομμουνιστές σκότωσαν την κόρη, τη γυναίκα και το γιο του, στοχοποιώντας τον Κυριάκο. Το 1943 το ΕΑ Μελάς κατάφερε να διαλύσει την ΠΑΟΙΒ και να σκοτώσει πολλούς από τους αξιωματικούς της, αλλά ο Κυριάκος επέζησε. Η τελική μάχη μεταξύ εθνικιστών και κομμουνιστών δόθηκε στο Κιλκής. Οι Ελασίτες το 1944 περικύκλωσαν την πόλη και απέτησαν την παράδοσή τους. Οι πολεμιστές του Κυριάκου αρνήθηκαν να παραδοθούν και έτσι οι κομμουνιστές προχώρησαν σε επίθεση. Ο Κυριάκος πολέμησε στις οδομαχίες που ακολούθησαν μέχρι που περικυκλώθηκε μαζί με τους συμπολεμιστές του. Προκειμένου να μην πέσει στα χέρια τους, ο καπετάνιος κράτησε μια σφαίρα για τον εαυτό του και αυτοκτόνησε. Ο Στυλιανός Κοσμίδης και ο Ευκλήδης Κουρτίδης γεννήθηκαν το 1886 στην ορεινή περιοχή έξω από την Σαμσούντα και το 1887 σε χωριό της περιοχής της Σάντας αντίστοιχα. Οι καπετάνοι αυτοί έδρασαν ο μεν στον Ανατολικό και ο δε στον Δυτικό Πόντο, αλλά και οι δύο κατάφεραν εξίσου πετυχημένα να προστατέψουν τους Έλληνες αμάχους της περιοχής τους. Οι Τούρκοι από το 1918 άρχισαν να οργανώνουν το πώς θα αφανίσουν τους αντάρτες από την Σάντα. Ο Ευκλήδης είχε υπό την προστασία του 300 γυναικόπαιδα όταν το Σεπτέμβριο του 1921 οι Τούρκοι ξεκίνησαν μαζική επίθεση. Οι αντάρτες πολέμησαν με όλες τους τις δυνάμεις με αρχηγό τον Ευκλήδη, αλλά όταν έπεσε το βράδυ διαπίστωσαν πως τους τελείωναν τα πολεμοφόδια, οπότε έπρεπε να κάνουν ηρωική έξοδο. Όμως υπήρχε ένα σημαντικό πρόβλημα. Τα μικρά νεογνά που είχαν μαζί τους οι οικογένειες σίγουρα θα άρχιζαν να κλαίνε κατά την έξοδο και οι Τούρκοι θα καταλάβαιναν πως οι άμαχοι αποχωρούν. Οπότε πάρθηκε μια μακάβρια απόφαση προκειμένου να σωθούν οι 300 άμαχοι.
Η διαταγή ήταν να σφαχτούν τα νεογνά και έτσι 7 παιδιά θυσιάστηκαν στη σφαγή των νηπίων της Σάντας. Ο Ευκλήδης συνέχισε να πολεμάει με τους αντάρτες του κατά των Τούρκων τα επόμενα χρόνια, μέχρι που το 1924 η Επιτροπή Ανταλλαγής Πληθυσμών μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας τον ανάγκασε να εγκαταλείψει τον αγώνα. Οι Σαντέοι αντάρτες ήταν οι τελευταίοι που άφησαν τα όπλα και ήρθαν στην Ελλάδα. Ο καπετάνιος ήρθε στη Νέα Σάντα του Κιλκής και ασχολήθηκε με την κτηνοτροφία. Σκοτώθηκε σε ηλικία 50 ετών το 1937 σε θανατηφόρο εργατικό ατύχημα ενώ δούλευε στο χωράφι. Από την άλλη, ο Στυλιανός Κοσμίδης δρούσε στην περιοχή της Σαμσούντας και ήταν η νέμεσης του φοβερού διώκτη των Ποντίων, το Πάλος Μάν. Κατάφερε να γίνει αρχικαπετάνιος της περιφέρειας της Σαμσούντας και βοήθησε τους Ρώσους το 1916 στην αποτυχημένη τους προσπάθεια να καταλάβουν την πόλη. Μάλιστα, οι μετακινήσεις αυτού και των ανταρτών του στις ακτές της Σαμσούντας γινόντουσαν κρυφά με ρωσικά αντιτορπιλικά. Η μεγάλη του στιγμή όμως ήταν όταν τον Ιανουάριο του 1917 κλήθηκε να υπερασπιστεί την θέση του Αγίου Τεπέ έξω από την Σαμσούντα κατά τη διάρκεια μεγάλης τουρκικής επίθεσης. Οι Τούρκοι επιτέθηκαν με 1000 πεζικάριους, ιππικό και πολυβόλα τα ξημερώματα της 6ης Ιανουαρίου στο Αγίου Τεπέ, όπου βρίσκονταν 2.500 γυναικόπαιδα και 1000 αντάρτες υπό την ηγεσία του Κοσμίδη. Οι Τούρκοι βομβάρτιζαν τις θέσεις των ανταρτών για 14 συνεχόμενες ημέρες μέχρι και την 20η Ιανουαρίου και έριχναν κατά των ανταρτών κύματα πεζικού. Οι αντάρτες όμως κράτησαν τα υψώματά τους ενώ ταυτόχρονα εκένωσαν τα γυναικόπαιδα από την περιοχή. Τελικώς οι Τούρκοι αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν, έχοντας χάσει 8 αξιωματικούς και 120 στρατιώτες, ενώ οι αντάρτες είχαν μόνο 4 νεκρούς. Τον Μάιο του 1921 βομβαρδίστηκε από τον ελληνικό στόλο η Ινέπολη και άλλες παραλιακές περιοχές κοντά στην Σαμσούντα, προκειμένου να σταματήσουν οι Τούρκοι να σφάζουν αμάχους και συνάμα να καταστραφούν εγκαταστάσεις που επέτρεπαν τον ανεφοδιασμό των Τούρκων από τους Σοβιετικούς συμμάχους τους διαθαλάσσης. Οι βομβαρδισμοί σταμάτησαν μόνο μετά από επέμβαση των Βρετανών. Βλέποντας την ατολμία της ελληνικής πλευράς το καλοκαίρι του 1921, οι αντάρτες αποφάσισαν να κάνουν κάτι εντυπωσιακό. Έστειλαν αντιπροσώπους τους από το Top Cham να περάσουν τις τουρκικές γραμμές και να φτάσουν στο Μικρασιατικό μέτωπο για να συναντηθούν με τον αρχιστράτηγο των Ελλήνων Αναστάσιο Παπούλα. Τον Ιούνιο οι αντάρτες κατάφεραν να φτάσουν στο ελληνικό στρατόπεδο λίγα χιλιόμετρα ανατολικά του Σαγκαρίου ποταμού. Οι αντάρτες προσέφεραν ως οικονομική βοήθεια στον ελληνικό στρατό περίπου 4.000 χρυσές λίρες και ζήτησαν από τον Παπούλα όπλα και πολεμοφόδια, καθώς και ελληνικές ενισχύσεις, διότι περίμεναν την τρομερή επίθεση του Λιβά Πασά. Διαβεβαίωσαν τον αρχιστράτηγο πως μπορούν να χτυπήσουν στα νότα του τον τουρκικό στρατό στην Άγκυρα και ενημέρωσαν πως ήδη με τις λίγες τους δυνάμεις απασχολούν περίπου 18.000 κεμαλικούς στρατιώτες στο Top Cham. Δυστυχώς για αυτούς όμως, ο Παπούλας δήλωσε πως απλά θα ενημερώσει σχετικά την ελληνική κυβέρνηση. Φυσικά απάντηση δεν ήρθε ποτέ από τους βασιλόφρονες και οι αντάρτες έμειναν μόνοι. Το μόνο που έκανε η κυβέρνηση ήταν τον Μάιο του 1922 να βομβαρδίσει διαθαλάσσης ξανά την ίδια την Σαμσούντα ως αντίπεινα για τις νέες σφαγές αμάχων από τους Τούρκους. Πλέον όμως οι βομβαρδισμοί δεν είχαν νόημα. Οι αντάρτες του Κοσμίδη συνέχισαν τη δράση τους και μετά την ανακοχή της ελληνικής κυβέρνησης έως και τον Οκτώβριο του 1922, όταν και αποφάσισαν να αποχωρήσουν για την Ελλάδα. Ο Κεμάλ πλέον, χωρίς Μικρασιατικό μέτωπο, έστειλε εναντίον τους 40.000 στρατιώτες υπό τον Λιβά Πασά και έτσι το Top Cham έπεσε στα χέρια των Τούρκων. Ο Κοσμίδης έζησε στη δράμα μετά την ανταλλαγή πληθυσμών και πέθανε από γεράματα το 1940. Ο Ιωάννης Καλτσίδης ήταν Έλληνας αξιωματικός του ρωσικού στρατού με καταγωγή από την πόλη του Κάρς. Το Κάρς είναι μια πόλη που στις αρχές του 20ου αιώνα βρισκόταν στα σύνορα Οθωμανικής και Ρωσικής Αυτοκρατορίας. Ο Καλτσίδης πολέμησε έφυπος στην τρομερή μάχη του Σαρίκαμις κατά των Τούρκων, όντας επικεφαλής μεραρχίας Κοζάκων. Οι Τούρκοι διαλύθηκαν στο Σαρίκαμις τον χειμώνα του 1914, έχοντας περίπου 100.000 άνδρες νεκρούς και τραυματίες, με αποτέλεσμα η επίθεσή τους προς βορρά να σταματήσει. Ήταν η σειρά των Ρώσων να αντεπιτεθούν και χάρη στην καθοδήγηση του Καλτσίδη, τα βαριά κανόνια του πυροβολικού τους πέρασαν μέσα από τα δύσβατα όρη του Κάρς. Η παρουσία των Ρώσων όμως στην περιοχή δεν κράτησε πολύ. Τον Φεβρουάριο του 1917 η νέα κυβέρνηση έδωσε το δικαίωμα αυτοδιάθεσης στους λαούς της Αυτοκρατορίας και έτσι οι Γεωργιανοί και οι Αρμένοι έφτιαξαν δικούς τους στρατούς. Δημιουργήθηκε το Κομισαριάτο του Αντικαυκάσου, το οποίο περιελάμβανε τις δημοκρατίες της Γεωργίας, Αρμενίας και Αζερμπαϊτζάν, και ξαφνικά οι Έλληνες του Καυκάσου βρέθηκαν μέσα σε αυτό. Οι Έλληνες εκπροσωπούνταν από τον Καλτσίδη και με πληθυσμό 200.000 σε όλο τον Κάφκασο δικαιούνταν μια μεραρχία με μέγιστο αριθμό ανδρών τους 20.000 άντρες υπό την αρχηγία του Έλληνα αξιωματικού του ρωσικού στρατού Μιχαήλ Ανανία. Υπήρχαν όμως δύο μεγάλα προβλήματα. Πρώτον, η προσέλευση των Ελλήνων ήταν μικρή σε σχέση με τους αριθμούς που απαιτούνταν, αφού έως το 1918 η μεραρχία είχε μόλις περίπου 4.000 στρατιώτες και αξιωματικούς, τη στιγμή που οι Ρώσοι μόνοι τους διέθεταν δύναμη 500.000 στρατιωτών κατά των Τούρκων σε όλο το μέτωπο. Οι Έλληνες χωρικοί ως πολλοί τοπικιστές προτίμησαν να φτιάξουν τοπικές ομάδες αυτοάμυνας στα χωριά
χωριά τους και όχι να στρατευτούν σε έναν μεγαλύτερο ελληνικό στρατό. Και κατά δεύτερον, και να ερχόντουσαν περισσότεροι Έλληνες, ποιος θα τους ανεφοδίαζε, αφού το ελληνικό κράτος ή η Αντάντ δεν ενδιαφέρονταν να στείλουν όπλα στους Έλληνες του Πόντου. Οπότε οι Έλληνες αναγκαστικά με τις δυνάμεις που είχαν απλά ενίσχυσαν τους Αρμένιους κατά των Τούρκων. Ταυτόχρονα, η αποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων από τον Κάφκασο έδωσε την ευκαιρία στους Τούρκους να προελάσουν ξανά προς τον βορρά και το Κάρς. Ο Καλτσίδης με τους στρατιώτες του, που πλέον ήταν η μόνη ένοπλη δύναμη στο Κάρς, έκανε παρέλαση μέσα από την ορεινή πόλη ως επίδειξη δύναμης και οι άντρες του τραγουδούσαν το εμβατήριο «Μαύρη είναι η νύχτα στα βουνά» προς εμψύχωση των Ελλήνων που ετοιμάζονταν να φύγουν πρόσφυγες προς το Βατούμ. Παρ' όλα αυτά, τίποτα δεν είχε νόημα. Οι Τούρκοι έστρεψαν στρατό δεκάδων χιλιάδων προς το μέτωπο της Αρμενίας και όταν έφτασαν στο Κάρς, οι μερικές χιλιάδες Έλληνες δεν μπορούσαν να το υπερασπιστούν. Το Κάρς παραδόθηκε τον Νοέμβριο του 1920 χωρίς μάχη, με όρο να μην γίνουν σφαγές κατά των Ελλήνων αμάχων, αφού με διαταγή του Καλτσίδη ούτε η ελληνική μεραρχία πείραξε τους Τούρκους. Ο Τούρκος στρατηγός Κιαζίμ Καραμπεκίρ τήρησε γενικά τη συμφωνία με τους Έλληνες, αλλά αφόπλησε τους Έλληνες στρατιώτες υπό τον φόβο μην οι Αρμένοι τους αξιοποιήσουν. Δεν είχε άδικο. Οι Έλληνες υποχώρησαν προς την αρμενική πόλη Γκιουμρί, αλλά λόγω των λιποταξιών πλέον αριθμούσαν μόλις 600 πεζούς και 150 υπείς. Η συνθήκη των Σευρών έδωσε τον Αύγουστο του 1920 την Μεγάλη Αρμενία στους Αρμένιους, αλλά η τουρκική επίθεση του Οκτωβρίου του 1920 κατάφερε μέχρι τον Νοέμβριο του ίδιου έτους να την καταστρέψει. Στην θέα της τουρκικής προέλασης, οι Αρμένοι στρατιώτες λιποτακτούσαν και ο Καλτσίδης δεν υπήρχε περίπτωση να επιτρέψει οι άνδρες του να θυσιαστούν. Οπότε έδωσε μυστική διαταγή να αρχίσουν λιποταξίες και από αυτούς. Οι Αρμένοι επικεφαλείς εξοργισμένοι ήθελαν να περάσουν από στρατοδικείο τον Καλτσίδη, αλλά αυτός επίσης απλά έφυγε από την πόλη. Όταν οι Τούρκοι έφτασαν εκεί, το πυροβολικό τους άρχισε να ρίχνει κατά των ελάχιστων Ρώσων και Αρμενίων που έμειναν να την υπερασπιστούν, ενώ οι άμαχοι Αρμένοι την εγκατέλειψαν επίσης. Η Αρμενία παραδόθηκε και χωρίστηκε μεταξύ Σοβιετικής Ρωσίας και Τουρκίας τον Νοέμβριο του 1920 και με την συνθήκη της Μόσχας το 1921 μεταξύ των δύο έπαψε να υπάρχει. Οι Έλληνες του Κάρς δεν είχαν πια άλλη επιλογή εκτός από την φυγή προς το Βατούμ υπό την συνοδεία των στρατιωτών του Καλτσίδη τον χειμώνα του 1920. Μετά την Μικρασιατική καταστροφή, η μοίρα του αξιωματικού Καλτσίδη ήταν να έρθει στην Θεσσαλονίκη μαζί με την οικογένειά του. Και έτσι μπήκε τέλος στα όποια όνειρα για δημιουργία ελληνικού κράτους στον Πόντο. Αυτή ήταν λοιπόν η μέχρι στιγμής άγνωστη ιστορία των Ποντίων πολεμιστών. Ανθρώπων που αν ως μαχητές των Ποντιακών βουνών δεν είχαν πάρει τα όπλα και αρκετοί από αυτούς δεν είχαν πέσει μαχόμενοι στο πεδίο της μάχης, η γενοκτονία του ελληνισμού της Ανατολής θα μετρούσε σήμερα πολλά περισσότερα θύματα.